Νάτο! Τι είναι? Στην Αγρία. Πήγε Κώστα από εκεί, τι κάνει? Στην Αγρία είναι μαλάκα. Έλα παλικάρια. Έλα για να δούμε. Το βραδινό μας. Τι θα φάμε. Γιατί μαλάκα πήγα κάτω. Άστε, θα ξανάρθει. Όχι ρε μαλάκα. Μην βιάζεσαι. Τι γίνεται αυτό? Όχι ρε παιδί μου. Τι έγινε Ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα. Τη μία ρε μαλάκα. Απίστευτο ρε φίλε. Σκίσαμε. Πόντα κάτω πάρε. Δεν γίνονται αυτά ρε μαλάκα. Αν είναι δυνατόν ρε Δεν φίλε. γίνονται αυτά ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα. Δεν γίνονται αυτά ρε. Κολαράκια. Δεν το έβλεπες. Για YouTube είναι αυτό. Α, δεν το έβλεπες να το πεις. Πρόσεχε, όχι, δεν θυμάται κανείς τη λεπτομέρεια. Τη θυμάται κανείς τη λεπτομέρεια? Ναι, το παραγγελία έχει δώσει. Εκτός Ότι την έχει παραγγελία, ψάρια. είπα ότι εδώ δεν είναι ψάρια, είναι τα ψάρια, όχι το ψάρι. Σωστός. Εγώ νομώ. Κοπές. Όχι ρε. Πρώτα. Ρε μαλάκα. Όπο κάβλα ρε μαλάκα. Αυτά είναι. Δεν κατάλαβες Κονόμο. Είπα εδώ είναι τα ψάρια. έλα, Μετά με ρίξε, 5 λεπτά δευτερώνω και Κονόμο Ρίξε, μίλα. ρίξε. Βάλε σημάδι, βάλε σημάδι. Σημάδι ρε μαλάκα, περαστικά ήταν. Πάλε το τέτοιο. Περαστικά είναι βρε μαλάκα αυτά τα ψάρια ζώων και εσύ διαφανιώτη. Τι πάει να πει. Σημάδι, βάλτε σημάδι. Αν είναι δυνατόν ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, δεν Τα γίνονται αυτά. ρε. γαμημένα. Τώρα έχουμε λοιπόν ένα. Ρε μαλάκα, τι έκανες ρε μαλάκα. Τι έκανες ρε μαλάκα.